Ρε πάνω να έρθω. Τον πάνω. Την έχει τη λασπούλα του. Βίκτορα, το ξέρεις, σειρμάτινο. Πήγαινε πίσω από τον πάνω γιατί έχει σύρματα. Γι' αυτό το λέμε και σειρμάτινο. Αμόλα. Έλα Βίκτορα, μόλα. Τον Παναγιώτη. Άκους βάρνα, ο Βίκτορας πίσω έρχεται. Θα του φύγει το κράνο σου το κεφάλι. Σιγά να έρθει ο Βίκτορας. Από εδώ Βικτοράκι. Ρε μου πέσε το κράνο όλα στα μάτια ρε, δεν βλέπω ρε. Σου φύγε λιγάκι. Στροφή. Εκεί ευθεία που πήγες. Έχω φύγει εγώ. Γρηγόρης τον έφυγε στο πόδι τώρα. Έλα, τον έχω φέρει, το ξέρει. Άτρ. Έτσι λέει, μπέμπα μου, σιγά μη φύγουμε. Έτσι μουσίτσα. Μου φύγε. Μου φύγει η μουσίτσα. Αυτό ρε παιδί μου να γράψει λίγο να δουν το μονοπάτι ρε παιδί μου ο κόσμος γενικά, οι άλλοι, εμείς ξέρεις τώρα εσύ. Λίγο να γράψει.